Γεια παιδιά, Λούθερ εδώ και σήμερα ναι, είναι η ανακοίνωση για την αρχή αυτού του καναλιού. Θα παίξουμε πολλά παιχνίδια, να ξέρετε. Πολλά παιχνίδια όπως Minecraft, League of Legends, Hearthstone, Nitronic Rush, Call of Duty. Τώρα δεν ξέρω τι άλλο, ίσως να κάνω San Andreas Multiplayer, θα γίνονται live streams. Όμως, σε αυτό το κανάλι δεν θα είμαι μόνος μου, θα έχω και παρέα μαζί μου, πολλά παιδιά, τα οποία θα τα γνωρίσετε στην πορεία. Δεν θέλω να σας πω ακόμα τα ονόματά τους. Εγώ είμαι ο Λούθερ, σε περίπτωση που δεν το ξέρετε. Είχα και ένα παλιό κανάλι και το παράτησα διότι είχα 100 inactive subs και είχα μόνο 40 προβολές σε κάθε βίντεο και γενικά δεν μου άρεσε και πολύ αυτό. Και ναι, θέλω να ξαναπροσπαθήσω από την αρχή να δω τι μπορώ να καταφέρω μαζί με παρέα. Λοιπόν παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο για σήμερα. Υποστηρίξτε με αν θέλετε να ανεβάσω βίντεο. Κανονικά το πρόγραμμα θα αρχίσει τώρα όταν τελειώσουν οι εξετάσεις. Και ναι, μέχρι την επόμενη φορά τα λέμε.